Τρέχατε με υπερβολική ταχύτητα. Θα σας δώσω κλίση. Το δίπλωμά σας παρακαλώ. Δεν το έχω το δίπλωμα. Μου το πήραν στο προηγούμενο μπλόκο γιατί οδηγούσα μεθυσμένος. Μεθυσμένος. Την άδεια γρήγορα. Γρήγορα. Δεν μπορώ να ανοίξω το ντουλαπάκι γιατί έχω μέσα τόπλο. Όπλο. Τι όπλο? Το όπλο με το οποίο σκότωσα την ιδιοκτήτρια του αυτοκινήτου. Τι κάνατε? Και πού είναι το πτώμα? Πίσω, στο πορτμπαγάζ το έχω. Περιμένετε. Περιμένετε εδώ. Έχεις δίπλωμα? Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Ορίστε. Άδεια αυτοκινήτου? Ναι. Ορίστε. Μπορείς να ανοίξεις προσεκτικά το ντουλαπάκι? Ήσυχα, ήσυχα. Αργά, αργά. Πήγαινε ρε πίσω και δες τι έχει το πορτμπαγάζ. Δεν έχει τίποτα, κύριε Δίκητα. Είναι άδειο. Με συγχωρείτε κύριε, αλλά το όργανο μου είπε ότι δεν έχετε δίπλωμα και άδεια, ότι έχετε ένα περίστροφο στο ντουλαπάκι και ότι υπάρχει ένα πτώμα στο πορτμπαγάζ. Μήπως σας είπε ο κύριος αστυνομικός ότι έτρεχα και με υπερβολική ταχύτητα?